Κατηγορηματικός και απόλυτος ο Αντώνης Φούσας ξεκαθάρισε ότι δεν πρόκειται να καταθέσει ένσταση στο ανώτατο ειδικό δικαστήριο σχετικά με την απώλεια μίας έδρας από τη Νέα Δημοκρατία στο νομό Ιωαννίνων, η οποία τελικά κατέληξε στο Κομμουνιστικό Κόμμα. Όπως είπε, μπορεί τα νομικά κενά στον εκλογικό νόμο να είναι πολλά, καθώς επίσης και να υπάρχουν και άλλα συνταγματικά ζητήματα. Μια τέτοιου είδους διερεύνηση όμως μπορεί να επιφέρει αλλαγές στις έδρες ολόκληρης της χώρας και όχι μόνο στο νομό. Καθοριστικός παράγοντας επίσης για τη μη κατάθεση ένστασης από την πλευρά του φαίνεται πως είναι οι επικείμενες πολιτικές εξελίξεις, που σύμφωνα με τον κύριο Φούσα θα είναι ραγδαίες. Επομένως, αναμένονται σύντομα νέες εκλογές. Θα πρέπει όμως οποιοδήποτε κάνει μια ένσταση να μετρήσει και κάτι άλλο. Ότι η αυτοδυναμία είναι οριακή. Με δύο έδρες. Και πολλές φορές αυτές οι ενστάσεις δημιουργούν καραμπόλα σε όλο το εκλογικό σύστημα και σε όλο το πολιτικό σύστημα και κανένας δεν μπορεί να ξέρει πού θα καταλήξει. Μέτρησα λοιπόν τα πράγματα, ζήγησα τα πράγματα με πολλή υπευθυνότητα. Σας είπα, δεν είμαι επαγγελματίας πολιτικός, εγώ είμαι επαγγελματίας δικηγόρος και νομικός και αποφάσισα για αυτούς τους λόγους να μην κάνω ένσταση, διότι δεν θεωρώ ότι μπορώ να βάλω και τον τόπο μου, γιατί θα μπει σε περιπέτεια και ο τόπος γενικότερα, και την περιοχή μου να βάλω σε περιπέτεια. Δεν θα έκανα ποτέ βεβαίως ένσταση αν επρόκειτο να γίνει καταμέτρηση ψηφοδελτίων, ούτε καν καταδέχτηκα να κάνω καταμετρήσεις, δεν θα κάνω ποτέ. Αλλά εδώ είναι ένα νομικό ζήτημα που θα με ενδιαφέρει πολύ ως νομικό να πάει το θέμα στο εκλογοδικείο. Δεν το κάνω λοιπόν αυτό για τους λόγους που σας εξήγησα, αλλά και για έναν άλλο λόγο. Έχω τη γνώμη ότι όπως έχουν τα πράγματα, οι εξελίξεις οι πολιτικές θα είναι γρήγορες, θα είναι σύντομες, θα είναι και ίσως και ραγδαίες, και επομένως δεν το αποκλείω κι εγώ. Πολύ συζητιέται ότι μπορεί τα πράγματα να οδηγήσουν, δεν εκφράζω κανενός άποψη, κάνω δικές μου εκτιμήσεις ή μάλλον μεταφέρω αυτά που γράφονται, ότι δεν αποκλείεται να έχουμε σύντομα και εκλογές και με λίστα, οπότε τα πράγματα θα είναι πολύ διαφορετικά.